Καλησπέρα σας. Ως γνωστόν εκπροσωπώ στο Κοινοβούλιο και στον Κοινοβουλευτικό Έλεγχο τον νομό Ηλίας. Με πολύ ιδιαίτερη χαρά θα έλεγα και συγκίνηση, καθότι κατάγομαι από τα μέρη αυτά. Γεννημένος όμως στο κατάκολο της Ηλίας, εδώ, για όσους τυχόν δεν το γνωρίζουν. Και σήμερα, με αφορμή την εορτή του Αγίου Χαραλάμπους, πολιούχου της πόλης, που εύχομαι κάποια στιγμή η πόλη του Πύρου να αποκτήσει και έναν ομώνυμο ναό που να φέρει το όνομά του, γιατί είναι ευχής χρόνια τώρα ουσιαστικά εορτάζεται στην Αγία Κυριακή. Έκανα την επίσκεψη εδώ στο νομό για να τιμήσω τη μνήμη του Αγίου Χαραλάμπους, αλλά και να δούμε και τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν στην περιοχή. Έτσι λοιπόν, μαζί με τη συντονιστική ομάδα, που θέλω να τονίσω ότι είναι μια ομάδα πραγματικά με όλη τη σημασία της λέξεως, ενωμένοι όλοι, και τα μέλη της συντονιστικής και οι υποψήφοι βουλευτές, πολιτευτές, κάναμε μια, θα έλεγα, περιοδεία και να αντιμετωπίσουμε μερικά από τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν στο νομό. Θα ήθελα να επικεντρωθώ στο θέμα των σκουπιδιών που είναι κοντά στη Μονή, στο Φραγκαπίδημα, και να πω ότι το 2004 δεν νοείται να υπάρχουν τέτοιοι σκουπιδότοποι, οι οποίοι δίπλα σε ένα πανέμορφο περιβάλλον να προσβάλλουν την παρουσία τους στα σκουπίδια και το περιβάλλον και την νοημοσύνη των κατοίκων των γύρω περιοχών. Συν το γεγονός ότι υπάρχει ένα σκουπιδότοπο σε μια περιοχή η οποία έχει κριθεί αναδασωτέα, και το πιο σημαντικό ότι υπάρχουν πηγές δίπλα, που σημαίνει ότι ο υδροφόρος ορίζοντας μολύνεται, με όποιες εκεί επιπτώσεις θα υπάρξουν στο μέλλον στην γύρω περιοχή, γιατί με τις βροχές οι οποίες θα επιδεινώσουν την κατάσταση, το πρόβλημα μπορεί να φτάσει μέχρι την Αγία Μαρίνα κάτω, όπου από ό,τι έχω καταλάβει θα υπάρχουν και επενδυτές οι οποίοι θέλουν να επενδύσουν σε αυτό το μέρος, άρα επιδεινώνεται πολύ η κατάσταση, θα επιδεινωθεί πολύ η κατάσταση στο μέλλον. Θεωρώ ότι είναι απαράδεκτη η ταφή και η κάλυψη των σκουπιδιών με χώματα σε μια περιοχή όπου βλέπεις, και τράβηξα φωτογραφίες, τα νερά να υπάρχουν, να έχουν δημιουργήσει λίμνη, τα νερά τα οποία δηλαδή λειτουργούν σαν αποστακτήρες από μια τεχνική λίμνη η οποία έχει φτιαχτεί από τα σκουπίδια και η οποία σαφέστατα απορροφιέται από το έδαφος και προσβάλλει τον υδροφόρο ορίζοντα. Ένα θέμα το οποίο θα τεθεί στο Κοινοβούλιο, θα το θέσουμε σε επερώτηση, διότι δεν μπορεί να μείνει το 2014 ένα θέμα τέτοιο να περνάει στα ψηλά ή να μην δίνεται σημασία, να διαφορεί το κράτος. Να δούμε τις ευθύνες, εάν είναι της περιφέρειας, της κεντρικής διοίκησης, του Δημάρχου, όπου να είναι όμως να αποδοθούν ευθύνες και να λυθεί κάποια στιγμή το πρόβλημα οριστικά, διότι δεν αποτελεί στοιχείο πολιτισμού η θέα αυτών των σκουπιδιών. Επισκεφθήκαμε επίσης τα Καυκανιά, όπου εκεί οι κάτοικοι αντιμετωπίζουν ένα τεράστιο πρόβλημα. Είναι ένα χωριό το οποίο χάνεται από την καθίζηση, και ενώ υπάρχουν ουσιαστικά και σπίτια μέχρι και 10 χρόνων, ήταν προβλήματα πραγματικά, μαγαζιά να έχουν καταστραφεί και τα σπίτια να είναι στον αέρα, με όποιο έχει βαθμό επικινδυνότητας. Θα υπάρξει και εκεί μεσολάβηση και με τον Υπουργό Μεταφορών και με την Περιφέρεια, να δούμε αυτό το θέμα, πώς τι λύση θα δοθεί ώστε να αντιμετωπιστεί γρήγορα, και πρέπει να κρυθεί η κατολιστέα περιοχή και να υπάρξει μια αποζημίωση ώστε να μεταφερθούν τα σπίτια των κατοίκων. Δεν είναι πολλά, 4-5 περίπου είναι, αλλά θα πρέπει να μεταφερθούν σε άλλους χώρους και να φτιαχτεί ο δρόμος ο οποίος έχει μεταφερθεί. Έχει ουσιαστικά υπάρξει μετατόπιση του δρόμου. Μιλήσαμε και με αγρότες με τα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουν, και θα ξανασυναντηθώ πάλι τώρα στον δρόμο ανεβαίνοντας προς Αθήνα, πάλι με μπλόκα, έχοντας να τονίσω ότι η αγροτική ζωή, και αυτό πρέπει να γίνει η συνείδηση όλων, είναι να αποτελεί τον πρωτογενή τομέα ανάπτυξης της χώρας. Είναι ένας τομέας ο οποίος χρειάζεται ιδιαίτερη φροντίδα, ιδιαίτερα μέριμνα. Όλοι εμείς πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι κάνουμε μια δουλειά παράγωγη, δηλαδή ουσιαστικά κινούμε ένα χρήμα το οποίο ανακυκλώνεται, δεν παράγουμε ουσιαστικά κάτι όπως παράγει ο αγροτικός τομέας, και νομίζω ότι πρέπει να το αντιμετωπίσουμε με ιδιαίτερη ευαισθησία, γιατί είναι αυτός που δίνει τροφή και δίνει βάση στην οικονομία μας. Άρα λοιπόν σίγουρα το 2014 δεν μπορούμε να μιλάμε να μην έχουν οι αγρότες πετρέλαιο με φτηνή τιμή, φτηνό ηλεκτρικό ρεύμα, δεν μπορεί να έχουν φτηνά λιπάσματα, δεν μπορεί να τους επιβαρύνονται με ΦΠΑ υψηλής αξίας, δεν μπορεί να φορολογούνται με έναν τρόπο
περίεργο και θα έλεγα άνισο. Δεν μπορεί να τους ζητάνε δηλώσεις ώστε να καταργείται η ασυλία και να έχουν του οικιακού ασύλου και να μπαίνουν στα σπίτια τους με την έννοια του φορολογικού ελέγχου. Και γενικά μια σωρία άλλων προβλημάτων που στο φινάλε επιδεινώνουν την κατάσταση της αγροτιάς, δημιουργούν τεράστιο πρόβλημα και ενώ αντί θα πρέπει να τους αντιμετωπίσουμε με ιδιαίτερη φροντίδα και να στηρίξουμε τους νέους αγρότες και να επενδύουν στην αγροτική ζωή της Ελλάδας, τους διώχνουμε και κάνουμε τη ζωή τους ανυπόφορη. Νομίζω ότι θα πρέπει να σταθούμε με ιδιαίτερη ευαισθησία. Δεν είναι βιομηχανική παραγωγή η αγροτική ζωή του τόπου. Συντηρείται από μικρές οικογένειες και πρέπει να τους αντιμετωπίσουμε με ιδιαίτερη ευαισθησία. Αυτά είναι μερικά από τα προβλήματα τα οποία καταγράφηκαν σε αυτή τη ημέρα. Φυσικά θα επακολουθήσει και άλλη επίσκεψη μετά το Πάσχα, όπου θα δούμε και άλλες παραγωγικές τάξεις και άλλους φορείς, γιατί όπως είπα τα προβλήματα της ηλίας είναι πάρα πολλά και πρέπει να σταθούμε με ιδιαίτερη σύνεση και αγάπη πάνω σε αυτά. Σας ευχαριστώ πολύ.